Κάνουν bullying, τι να κάνω? Να πας και να ζητήσεις βοήθεια από δασκάλου σου. Μάλιστα. Δεν πειράζει, χάσαμε το πρώτο μας μάτς. It's okay. Για go. Το έχουμε, το έχουμε. Ήταν νέο Ικουάκ. Ο κανονικός ο Ικουάκ. Άντε ρε μαλάκα, παίξαμε με τον κανονικό. Σοβαρά. Παίξαμε με τον κανονικό τον Νίκο και πήγαμε να το κερδίσουμε κιόλας στο τέτοιο. Μια χαρά ρε θήρια. Μπράβο, μπράβο, μπράβο.